κι εγώ. Έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, ήσταν κι εσείς σαν και εμένα. Παιδιά πνιχρόνια περασμένα. Ένα παιδί γεμάτο εκπλήξεις που δεν μπορείς να επιπλήξεις. Να με κι εγώ. Έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, να με κι εγώ. Έφτασα κιόλας. Η αντικαταστάτρια. Πώς το έπαθε κι άργησε σήμερα η δασκάλα? Πάω στοίχημα ότι κέρδισε το λαχείο και έφυγε. Ένας θείος μου που είχε κερδίσει το λαχείο αγόρασε ένα νησί. Έχει δίκιο. Είναι τέλεια τα νησιά, επιπλέον. Λέτε να μας φέρουν καμιά άλλη. Με την κατεμιά που μας δέρνει θα είναι καμιά κατάσχημη γκριέτζο με μασέλες και τρίκες δαχτιά. Απ' τη φάτσα φαίνεται ότι είναι τουλάχιστον 100 χρονών. Σας παρακαλώ να μιλάτε δυνατά γιατί δεν ακούω καλά. Ωραία. Αν δεν κάνω λάθος, είχατε γεωγραφία την πρώτη ώρα. Πάω να φέρω τους χάρτες. Πού πας, παιδί μου, για που το έβαλες? Πάω να φέρω τους χάρτες. Μα τι τρόποι είναι αυτοί? Δεν σηκωνόμαστε ποτέ χωρίς να ζητήσουμε άδεια. Εσύ στο βάθος. Πώς λέγεσαι, νεαρέ μου? Κλωτέρ, κυρία. Ωραία, Ηλέρ, πήγαινε σε παρακαλώ να φέρεις το χάρτη. Αμέσως. Ευχαριστώ, κυρία. Μα καλή κυρία. Αρκετά. Με μεγάλη μου λύπη βλέπω ότι έχω στην τάξη μου έναν ξεροκέφαλο. Πώς σε λένε, νεαρέ μου? Ανιάν, κυρία. Αρμάν, μάλιστα. Λοιπόν, Αρμάν, φρόντισε να μην με ξαναενοχλήσεις ποτέ όσο κάνω μάθημα. Ευχαριστώ, μικρέ μου Ηλέρ. Μπράβο που έκανες τόσο γρήγορα. Λοιπόν, σημειώστε τον τίτλο στη μέση της γραμμής. Η Ήπειρη. Μα τι γράφει? Δεν ξέρω, τα γράμματά της είναι πολύ μικρά. Κυρία! Κυρία! Δεν ακούει τίποτα, είναι θεόκουφη. Αφού είναι έτσι μπορούμε να υποφεληθούμε. Ακούτε ένα παράξενο θόρυβο? Σαν διαρροή γκαζιού ακούγεται. Γρήγορα! Βγείτε έξω από την τάξη. Έχουμε διαρροή γκαζιού στην τάξη μας. Πρέπει να εκενώσουμε το σχολείο. Περίεργο, εγώ δεν ακούω τίποτα. Εξάλλου δεν έχουμε γκάζι στο σχολείο μας. Μα, συγγνώμη. Είναι πολύ αυστηρή η καινούρια. Άσε που όλο φωνάζει. Ακόμα και όταν πήγα διακοπές στην Αγγλία, τόσες καταιγίδες δεν είδα. Εγώ πάντως τη συμπαθώ. Γράφει και αυτά τα μικρά γράμματα. Στο τέλος θα φορέσουμε όλοι γυαλιά, σαν τον Ανιάν. Θα κάνουμε ότι αντιγράφουμε. Τι θα μας κάνει, αφού δεν είναι η κανονική μας δασκάλα. Καλά λες, ευκαιρία να διασκεδάσουμε λιγάκι. Είστε με τα καλά σας? Ναι, το παρακάνετε. Άσε, Ανιάν, δεν βλέπεις ότι ο Κλωτέρ πήρε τη θέση του σπασίκλα της τάξης? Δεν είναι αλήθεια. Εγώ είμαι ο σπασίκλας. Εγώ είμαι ο σπασίκλας. Μα τι γίνεται εδώ πέρα? Αρμάν, τελευταίος έρχεσαι. Σου είπα να μην με ξαναενοχλήσεις. Λοιπόν, αντιγράψτε το μάθημα. Επιστρέφω αμέσως. Κάτσε κάτω, φίλε. Δεν βλέπω τίποτα. Καλά λέει, κάνε πιο εκεί, μας κρύβει στον πίνακα. Κάντε ησυχία. Ζωφρουά, γύρνα αμέσως στη θέση σου.
Μην σταματήστε! Εσένα δεν σου μίλησε κανείς! Μπράβο! Δεν σας είπα να αντιγράψετε τη γεωγραφία χωρίς φασαρία? Εσύ! Ναι, εσύ που είσαι ο πιο ζωηρός! Θα καθίσεις στον τοίχο τιμωρία και να μην σε ξανακούσω ποτέ! Είναι άδικο! Θα το πω στον παπά μου και στη μαμά μου! Θα δείτε τι θα πάθετε! Θα δω τι θα πάθω! Φέρε μου το τετράδιό σου να γράψω ένα σημείωμα για τους γονείς σου! Ωραία! Υποθέτω ότι όλοι αντιγράψατε από τον πίνακα. Αύριο θα έχετε γραπτό διαγώνισμα. Τι? Καλά, όλοι 0 θα πάρουμε. Γιατί, αφού ο Ζωφρουά έχει αντιγράψει το μάθημα. Δεν πρόλαβα. Πιστεύεις ότι είναι εύκολο να γράψεις όρθιος? Δεν πας καλά, μου φαίνεται. Να ζητήσουμε το μάθημα από τον Ανιάν. Είναι η μόνη μας ελπίδα. Ανιάν! Φοράω γυαλιά, δεν μπορείτε να με δίνετε! Δεν θέλουμε να σε δίνουμε! Θέλουμε να μας δανείσεις το τετράδιό σου για να αντιγράψουμε το σημερινό μάθημα. Δεν σας το δίνω. Εξαιτίας σας μου έγραψε σημείωμα για να το υπογράψουν οι γονείς μου. Άντε τώρα να τους εξηγήσω. Αν σε σώσουμε με το σημείωμα, θα μας δώσει να αντιγράψουμε. Και πώς εσείς μπορείτε να με σώσετε? Έννοια σου, ξέρω ένα σωρό κόλπα για υπογραφές σε σημειώματα. Ατυχία. Όλα τα συρτάρια του γραφείου είναι κλειδωμένα. Μα πρέπει να δω την υπογραφή της μαμάς σου, αλλιώς δεν γίνεται να την αντιγράψω. Πάει, αποτύχαμε. Και όλα αυτά εξαιτίας αυτής της παλιοαντικαταστάτριας. Αυτή φταίει που δεν είμαι πια ο σπασίκλας της τάξης. Όμως, αφού είναι καινούρια, δεν θα ξέρει τις υπογραφές των γονιών. Θα κάνουμε μια υπογραφή και δεν θα καταλάβει. Ναι, δίκιο έχεις, δεν το είχα σκεφτεί. Ευχαριστώ. Ήταν πολύ ευγενικό αυτό που κάνατε. Φέρτε μου πίσω το τετράδιο όταν αντιγράψετε το μάθημα. Ευχαριστούμε, Ανιάν. Είσαι φίλος τελικά. Ναι. Πολύ δύσκολο το μάθημα της αντικαταστάτριας. Ναι, από τις πολλές φορές που το διάβασα για να το καταλάβω, στο τέλος το μάθα απ' έξω. Καλά που μας έδωσε ο Ανιάν το τετράδιό του. Τώρα που δεν είσαι πια σπασίκλας, σε συμπαθούμε πάρα πολύ. Έλα τώρα, φίλοι είμαστε. Αν δεν βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Τι σπρώχνεις, φίλε! Θέλω να κάτσω πίσω. Βαρέθηκα να την ακούω να μου φωνάζει όλη μέρα. Εσύ εκεί δεν μου φαίνεσαι και πολύ ήρεμος? Έλα κάτσε μπροστά να σε παρακολουθώ. Για βγάλτε λοιπόν όλοι μια κόλλα χαρτί. Θα γράψετε το χθεσινό μάθημα γεωγραφίας. Έτσι, κυρία! Απάντησε στη δεύτερη ερώτηση. Τρελάθηκες, τι κάνεις εκεί? Τελείωσα. Προσπαθώ να μην βαριέμαι. Κοίτα. Δώστε το μου αμέσως. Πολύ καλά. Θα μείνεις μέσα στο διάλειμμα και θα γράψω σημείωμα στους γονείς σου. Σιγά το πράγμα. Αυτό θα κάνουμε. Θα σώζουμε όλη την ώρα τον Ανιάν. Κάθισε φρόνημα, Αρμάν, και γράψε την τιμωρία σου. Πανεύκολο ήταν το διαγώνισμα. Φυσικά, αφού η δασκάλα είναι θεόκουφη, καταφέραμε να αντιγράψουμε όλοι. Εγώ δεν χρειάστηκε να αντιγράψω, τα ήξερα όλα απ' έξω και ανακατοτά. Στην εποχή μου τα παιδιά δεν ήταν έτσι. Μα τι κάνεις εκεί με την κόλλα? Ένα αστιάκι. Εσείς δεν είπατε να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία τώρα που λείπει η δασκάλα? Σταμάτα! Ανιάν, κόφτο! Μην το κάνεις! Τώρα θα δείτε, θα σπάσουμε πλάκα. Προσοχή, έρχεται! Μα τι γίνεται εδώ? Κόλλα! Δεν
Δεν είναι δυνατόν. Βλέπω λοιπόν ότι έχει πολλούς εξυπνάκηδες αυτή η τάξη. Κρίμα! Αφού αχρηστεύτηκαν τα γραπτά σας, θα ξαναγράψετε διαγώνισμα αύριο. Ισχύει και για σένα, Ιλέρ. Αγώγη, όχι, τι αδικία. Πολύ έξυπνο. Μια φορά θα παίρναμε κι εμείς καλό βαθμό. Ναι, νοσταλγώ την εποχή που ο Ανιάνη ήταν γλύφτης. Δεν γράφαμε 2 διαγωνίσματα. Παίζουμε ποδόσφαιρο πριν πάμε σπίτι. Εγώ πρέπει να κάνω επανάληψη για αύριο. Σπασίκλα. Μη μου πείτε ότι μου κρατάτε μούτρα για την πλάκα που έκανα. Σου φαίνεται αστείο που θα ξαναγράψουμε το διαγώνισμα? Δεν σε θέλουμε στην παρέα μας. Κάνεις βλακίες συνέχεια. Η δασκάλα σας έχει αργήσει. Πηγαίνετε να την περιμένετε στην τάξη. Αν κάτσεις στην πρώτη σειρά θα σου δώσω ένα κομμάτι σοκολάτα. Δέχομαι, μόνο αν μου δώσεις 2 κομμάτια. Και 3 κρουασάν βουτύρου. Είσαι πολύ σκληρός διαπραγματευτής. Καλημέρα, παιδιά. Γρήγορα στις θέσεις σας. Ακυρώνονται όλα. Η αντικαταστάτρια μου είπε ότι δεν ήσασταν καθόλου μα καθόλου καλά παιδιά. Ελπίζω τώρα να καθίσετε φρόνημα. Ανιάν, πήγαινε να φέρεις κυμολίες. Μα κυρία, εγώ είμαι τώρα. Κλωτέρ, μην αρχίσεις πάλι τα ίδια. Πάω αμέσως. Και τώρα θα κάνουμε ιστορία. Ανοίξτε το βιβλίο σας στη σελίδα 29. Κυρία, δεν θα γράψετε το μάθημα στον πίνακα. Η άλλη κυρία έγραφε όλο το μάθημα. Και το διαγώνισμα, κυρία. Ποιο διαγώνισμα? Θα ξαναρχίσουμε το μάθημα από εκεί που είχαμε σταματήσει. Και μη με ξαναδιακόψετε. Μα τι έχει πάθει επιτέλους? Είναι από τη χαρά του που σας βλέπει, κυρία.